Πυρηνικό τρόμο σκόρπισαν σήμερα σε όλο τον πλανήτη οι κινήσεις των δύο μεγάλων υπερδυνάμεων, ΗΠΑ και Ρωσίας, των οποίων οι σχέσεις βρίσκονται στη χειρότερη κατάσταση που έχουμε δει τις τελευταίες δεκαετίες, θυμίζοντας μας έντονα τις κρίσιμες ώρες της κρίσης της Κούβας, όπου η ανθρωπότητα βρέθηκε ένα βήμα πριν την ολοκληρωτική συντέλεια. Και αυτό γιατί σήμερα και οι δύο αυτές χώρες αποφάσισαν να δείξουν ότι είναι έτοιμες, αν χρειαστεί, να φτάσουν μέχρι αυτό το σκαλοπάτι και να ανέβουν τη σκάλα του πυρηνικού ολέθρου. Έτσι, είδαμε τον Ρώσο Υπουργό Άμυνας Σεργέη Σοϊγκού να πραγματοποιεί ταξίδι εργασίας, όπως το αποκάλεσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, στις στρατιωτικές μονάδες των στρατηγικών πυραυλικών δυνάμεων που σταθμεύουν στην περιοχή Καλούγκα, ώστε να τις επιθεωρήσει και να δει από κοντά την ετοιμότητά τους, καθώς εκεί επανεξοπλίζεται όλη η μονάδα με τους νέους διυπηρωτικούς πυράβλους YARS. Ο διοικητής των στρατηγικών πυραυλικών δυνάμεων, συνταγματάρχης Σεργέη Καρακάεφ, ανέφερε λοιπόν στον Υπουργό Άμυνας την πρόοδο του επαναξοπλισμού της μονάδας με τα νέα πυραυλικά συστήματα YARS που προαναφέραμε και τη δημιουργία μιας σύγχρονης υποδομής που θα παρέχει συνθήκες υψηλής ποιότητας για το στρατιωτικό προσωπικό που θα υπηρετεί εκεί. Ο Kozelk Missile Division, έγραψε το Ρωσικό Υπουργείο, έγινε ο πρώτος σχηματισμός στρατηγικών διπυρωτικών πυράβλων που έχει θέσει ήδη σε λειτουργία τα νέα πυραυλικά συστήματα YARS βασισμένα σε σιλό. Είδε λοιπόν από κοντά ο Σεργέη Σοϊγκού τις εγκαταστάσεις, έλεξε την οργάνωση της βάσης, του παρουσιάστηκαν οι μαχητικές ικανότητες ενός εκτοξευτήρα σιλό και η λειτουργία μιας τηλεκατευθυνόμενης μονάδας μάχης, ενός συστήματος προστασίας νέας γενιάς που είναι ικανό να διασφαλίζει αξιόπιστα την ασφάλεια των προστατευόμενων εγκαταστάσεων, και άκουσε εκθέσεις από τη διοίκηση του σχηματισμού σχετικά με την κατάσταση ετοιμότητας μάχης, τη σύνθεση μάχης του σχηματισμού πυράβλων και έθεσε καθήκοντα για την οργάνωση, ανάπτυξη και εφαρμογή νέων μορφών και μεθόδων επιχειρήσεων των στρατευμάτων σε προγράμματα εκπαίδευσης μάχης. Την ίδια στιγμή όμως, οι ΗΠΑ απαντούσαν από τη δική τους πλευρά στο πυρηνικό αυτό γεωπολιτικό σκάκι, προχωρώντας με τη δοκιμαστική εκτόξευση ενός διπυρωτικού πυράβλου Minuteman III, που δεν έφερε μεν πυρηνική κεφαλή, αλλά και μόνο στη θέα του ο τρόμος απογειώθηκε στα ύψη. Μια επιχειρησιακή δοκιμαστική εκτόξευση ενός αφοπλισμένου διπυρωτικού βαλιστικού πυράβλου Minuteman III της πολεμικής αεροπορίας πραγματοποιήθηκε σήμερα, 19 Απριλίου 2023, στις 5:11 π.μ. ώρα ειρηνικού, από τη βάση των διαστημικών δυνάμεων Vandenberg στην Καλιφόρνια. Ο πύραυλος που χρησιμοποιήθηκε στο GT-246 εκτοξεύτηκε τις πρώτες πρωινές ώρες με μια εντολή εκτόξευσης που παραδόθηκε από το σύστημα ελέγχου εκτόξευσης αεροπορίας σε ένα ναυτικό E6 Takamo, το οποίο σημαίνει πάρτε τα ενία και μετακινηθείτε. Αυτή η δοκιμαστική εκτόξευση είναι μέρος συνήθων και περιοδικών δραστηριοτήτων που αποσκοπούν να αποδείξουν ότι η πυρηνική αποτροπή των ΗΠΑ είναι ασφαλής, αξιόπιστη και αποτελεσματική για να αποτρέψει απειλές του 21ου αιώνα και να καθησυχάσει τους συμμάχους μας. Τέτοιες δοκιμές έχουν συμβεί πάνω από 300 φορές στο παρελθόν και αυτό το τεστ δεν είναι το αποτέλεσμα των τρεχόντων παγκοσμίων γεγονότων, είπαν οι αμερικανικές δυνάμεις στην ανακοίνωση που εξέδωσαν και που δεν μας καθησύχασαν καθόλου, αφού βλέπουμε και τις δύο πλευρές να προετοιμάζονται για κάτι που όλοι οι υπόλοιποι θέλουμε να αποφευχθεί: την καταστροφή του κόσμου μας.